Το Σάββατο, στις 29 Οκτώβρη, τα αφεντικά της πόλης, Εμπορικός Σύλλογος, Ένωση Ξενοδόχων, Επιμελητήριο Ιωαννίνων, Σωματείο Καφέ Μπαρ, Αστικά Κτέλ Ιωαννίνων, σε συνεργασία με την τοπική εξουσία και τους θεσμικούς κρατικούς φορείς, διοργανώνουν τη γνωστή Λευκή Νύχτα. Προφανώς τα αφεντικά ζήλεψαν από το κέρδος το οποίο έφυλαν οι ομοίοι τους και θέλουν να πραγματοποιήσουν την αντίστοιχη μέρα και στα Γιάννενα. Η Λευκή Νύχτα είναι μια φιέστα στην οποία τα μαγαζιά θα παραμείνουν ανοιχτά μέχρι τα μεσάνυχτα. Στοχεύει ξεκάθαρα στην άντληση περισσότερου κέρδους, περιλουσμένη με πολιτιστικές εκδηλώσεις και άλλες καταναλωτικές προτροπές. Όπως και με την κατάργηση της Κυριακάτικης Αργίας, όταν τα αφεντικά μιλούν για ανάκαμψη της οικονομίας και τόνωση της αγοράς εν μέσω κρίσης, εμείς ξέρουμε καλά τι εννοούμε. Για να μην γίνει κανόνας η Λευκή Νύχτα, όλοι οι εργαζόμενοι και όλες οι εργαζόμενες οφείλουμε να οργανώσουμε από τα κάτω την αντίστασή μας σε όλα τα σχέδια των αφεντικών και του κράτους που αφορούν τη δουλειά και τη ζωή μας. Το εργατικό κίνημα, τα σωματεία αλλά και οι καταναλωτές πρέπει να αρνηθούν τη Λευκή Νύχτα και όλα τα παρεκόμενα. Η άρνηση αυτού του εκτρώματος και αγώνας για την ακύρωσή του είναι υπόθεση όλων μας.